Οι αντιπρόσωποι των συλλόγων ιδιοκτητών και χειριστών αεροσκαφών από 40 χώρες συναντήθηκαν στο πλαίσιο της 24ης Παγκόσμιας Συνδιάσκεψης της ΑΕΟΠΑ για τη Γενική Αεροπορία. Η Γενική Αεροπορία καλύπτει όλες τις πτήσεις που δεν είναι εμπορικές ή στρατιωτικές. Με την ευκαιρία του συνεδρίου που διοργανώνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα, γίνεται και η πρώτη διεθνής αεροπορική έκθεση Ίκαρος 2008 στο αεροδρόμιο του Τατοΐου από τις 13 έως τις 15 Ιουνίου, με είσοδο ελεύθερη για το κοινό. Οι ιδιοκτήτες και χειριστές ελαφρών αεροσκαφών από διάφορα μέρη του κόσμου συναντήθηκαν και συζήτησαν για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η γενική αεροπορία διεθνώς και πρότειναν λύσεις για καλύτερες συνθήκες πτυτικής δραστηριότητας. AOPAs around the world collect every 2 years for what we call the World Assembly. The leadership of many of these organizations from around the world meet, discuss international and domestic issues surrounding general aviation. Η γενική αεροπορία περιλαμβάνει πτήσεις αρχικής και προχωρημένης εκπαίδευσης χειριστών, ιδιωτικές μετακινήσεις, πτήσεις αεροταξί, αεροδιακομιδές ασθενών και αεροφωτογραφίσεις, γι' αυτό και συμπληρώνει το Παγκόσμιο Σύστημα Αερομεταφορών. Eurocontrol is the European Organization for the Safety of Air Navigation. It is our job to make sure that the skies are safe for all the people who fly in it, so the airlines, including Olympic, Aegean and others, and also all the general aviation users of the airspace. Με αφορμή το συνέδριο της ΙΑΟΠΑ που γίνεται στη χώρα μας, για πρώτη φορά διοργανώνεται και διεθνής έκθεση αεροπορικού υλικού στο αεροδρόμιο Τατοΐου στις 13, 14 και 15 Ιουνίου. Καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει στο αεροδρόμιο του Τατοΐου με ελεύθερη είσοδο, να χαρούν από το πρωί, από τις 10 η ώρα μέχρι τις 7 το βράδυ, την πρώτη διεθνή αεροπορική έκθεση γενικής αεροπορίας. Η έκθεση περιλαμβάνει και ακροβατικά με πολιτικά αεροσκάφη από την Ιταλία. Η ΑΟΠΑ Ελλάς εκπροσωπεί τους ιδιοκτήτες και χειριστές αεροσκαφών στην Ελλάδα και είναι ένα από τα 66 κράτη-μέλη της Διεθνούς Οργάνωσης ΙΑΟΠΑ. Χορηγός επικοινωνίας του συνεδρίου και της έκθεσης είναι ο Όμιλος Αντένα. Απογοήτευση υπάρχει στο στρατόπεδο της εθνικής μας ομάδα ποδοσφαίρου μετά την ήττα από τη Σουηδία με 2-0. Οι διεθνείς μας και ο Ότο Ρεχάγκελ δέχτηκαν έντονη κριτική για τον τρόπο παιχνιδιού και τώρα θα πρέπει να κάνουν την υπέρβαση στα 2 επόμενα παιχνίδια με αντιπάλους στη Ρωσία και την Ισπανία. Ο απεσταλμένος του Αντένα στο Σάλτσμπουργκ, Γιώργος Μπούζος, μεταδίδει. Απογοήτευση, γκρίνια για τις επιλογές του